συνδυάζοντας τις πιο εκλεκτές, αγνές και φρέσκες πρώτες ύλες, με τη συνεχή αναζήτηση της τέλειας συνταγής και τις πιο σύγχρονες μεθόδους, δημιουργούμε μια αυθεντική γευστική εμπειρία που αλλάζει μια για πάντα την αντίληψη που είχατε για το παγωτό. Ξεκινήσαμε απλά. Σκοπός μας ήταν να φτιάξουμε ένα παγωτό με τις καλύτερες πρώτες ύλες, όπως θα το έφτιαχνε κάποιος για την οικογένειά του. Έτσι δημιουργήθηκε το καγιάκ, βασισμένο στη λογική δημιουργία συνταγών με το πιο φυσικό τρόπο. Φρέσκο γάλα, κρέμα γάλακτος και φρούτα, εκλεκτή πραγματική σοκολάτα. Η παραγωγή γίνεται σε εξυγχρονισμένες εγκαταστάσεις, πιστοποιημένες με ελέγχους παραγωγής, πάντα όμως πιστή στις αρχικές της αξίες. Βλέποντας την ανταπόκριση του κόσμου, το πήγαμε λίγο παραπέρα, θέλοντας να δώσουμε μια άλλη διάσταση στο παγωτό. Θέλαμε να το κάνουμε γευστική εμπειρία, να παίξουμε μαζί του και να πειραματιστούμε. Έτσι δημιουργήσαμε το σορβέ σοκολάτας, μαστίχα ροζ πιπέρι, lemongrass, σοκολάτα καγιέν, λεμόνι βασιλικό, μέχρι και παγωτό παρμεζάνα. Αλμυρά παγωτά, παγωτά με αλκοόλ, με μπαχαρικά, ξαφνιάσματα γεύσεων όπως ακριβώς ο σεφ ενός καλού εστιατορίου. Γεύσεις που είναι σύμφωνα με τις τελευταίες τάσεις της γαστρονομίας και της παγκόσμιας αγοράς. Συνεργαστήκαμε με τους καλύτερους σεφ. Βραβευτήκαμε σε διεθνείς διαγωνισμούς για τη γεύση και τις συσκευασίες μας. Και προχωράμε. Στοχεύουμε στην επέκταση του καγιάκ και στο εξωτερικό, ξεκινώντας από το ελληνικό παγωμένο γιαούρτι και επεκτείνοντας την γάμα μας στην υπόλοιπη σειρά παγωτών. Δεν σταματάμε ποτέ να ψάχνουμε και δεν επαναπαυόμαστε ποτέ στις υπάρχουσες γεύσεις. Στόχος μας είναι να καινοτομούμε και να αναζητούμε διαρκώς την τέλεια συνταγή. Το καγιάκ είναι ανατρεπτικό και πρωτοπόρο. Είναι το παγωτό όπως δεν το είχαμε ποτέ φανταστεί. Είμαστε εδώ για να προλαβαίνουμε τις τάσεις της παγκόσμιας αγοράς γαστρονομίας. Το παγωτό είναι χρώμα, διάθεση, εικόνα, μόδα, lifestyle, δημιουργία. Το καγιάκ δεν είναι απλά ένα παγωτό. Είναι μαγεία. Είναι μια γευστική εμπειρία. Η συσκευασία δεν είναι ένας απλός περιέκτης. Τα παγωτά φυλάσσονται στις συσκευασίες που είναι φτιαγμένες για να κρατήσουν μέσα τους τον παγωμένο θησαυρό. Απεικονίζουν όλη τη φιλοσοφία του περιεχομένου. Λιτό, minimal chic. Το παγωτό για εμάς είναι τέχνη και αυτό πρέπει να εφαρμόζεται σε όλα τα επίπεδα. Τα παγωτά και τα γλυκά μας παρασκευάζονται σε υπερσύγχρονες εγκαταστάσεις. Λειτουργούμε σύμφωνα με τα πιο σύγχρονα πρότυπα και είμαστε πιστοποιημένοι κατά ISO 9001 και 22000. Γίνονται καθημερινοί έλεγχοι τόσο στις πρώτες ύλες όσο και στο τελικό προϊόν. Έτσι, διασφαλίζουμε ότι το παιχνίδι γεύσεων είναι ασφαλές και οι παραγωγές μας πιστοποιημένες. Εδώ χτίζουμε σχέσεις εμπιστοσύνης. Βασική μας αρχή είναι η τελειότητα σε όλα τα επίπεδα. Δεν αφήνουμε τίποτα στην τύχη. Διασφαλίζουμε προϊόντα μας να φτάσουν στον τελικό προορισμό έτσι όπως ακριβώς έχουν σχεδιαστεί. Το πάθος για την τελειότητα απεικονίζεται στην ιδιαιτερότητα των παγωτών μας, που είναι φτιαγμένα με πραγματική σοκολάτα, φρέσκο γάλα, κρέμα γάλακτος, φρούτα και είναι πραγματικά χαμηλής διόγκωσης. Τα προϊόντα μας απευθύνονται σε αυτούς που ενδιαφέρονται για τον τρόπο διατροφής τους. Είναι φτιαγμένα με αγνές πρώτες ύλες και προϊόντα υψηλής διατροφικής αξίας. Απευθύνονται σε άτομα που ενδιαφέρονται για έναν υγιεινό τρόπο διατροφής. Συνδυάζουμε παραδοσιακές συνταγές με συνταγές haute pâtisserie, πάντα με υλικά που έχουν επιλεγεί με τα πιο αυστηρά κριτήρια και δημιουργούμε chocolate lovers με 3 στρώσεις γκανά σοκολάτας και σοκολατένιο κέικ, αυθεντικά μακαρόν με φίνα πούδρα αμυγδάλου σε διάφορες γεύσεις και συνδυασμούς, πιστίκι ροσέ, βανίλια και φρούτα του πάθους, σοκολάτα γάλακτος, μιλόπιτα με πραγματικά μήλα, σουφλέ σοκολάτας με πλούσια γέμιση ρευστή σοκολάτα. When I got in contact with Kayak, I was most impressed and inspired by their great product range. Ice cream and Greek frozen yogurt, products without boundaries, and inspiration and unique flavors in the local marketplace. A brand with high service standards, efficiency,
professionalism, and high-profile stores. The Kayak store was designed by the team at Kayak, which I am proud to be a part of. Τα καταστήματά μας είναι πραγματική ναοί παγωτού και όχι μόνο. Μέσα από τα ψυγεία μας ξεπροβάλλουν μαγικά ιδιαίτερες γεύσεις των παγωτών και γλυκών, ενώ κάθε σημείο του έχει μελετηθεί συνολικά ώστε να συμβάλλει στην τελετουργική διαδικασία και να αποτελεί ένα haute gastronomie προορισμό για τους εραστές των ποιοτικών και εμπνευσμένων γεύσεων. Η διαδικασία σερβιρίσματος του παγωτού για εμάς αποτελεί ιεροτελεστία. Τα ψυγεία είναι σχεδιασμένα έτσι ώστε να φέρνουν στον καταναλωτή το προϊόν στην καλύτερη δυνατή κατάσταση. Η μήνυμα αισθητική των μαγαζιών μας παραμένει εύστοχα σε δεύτερο πλάνο, έτσι ώστε τα προϊόντα να είναι οι πραγματικοί πρωταγωνιστές. Φυσικά, ο χώρος προσφέρει νόστιμα και χορταστικά πρωινά, καφέδες, αναψυκτικά και όλα τα προϊόντα της Kayak. Το δροσερό ολόφρεσκο Kayak Low Fat Greek Frozen Yogurt με τα toppings του, βάφλες, κοκτέιλ σορμπετίνι, σάντουιτς και σνακ. Το απόγευμα τη θέση τους παίρνουν λαχταριστά γλυκά όπως τα αγαπημένα όλων μάκαρονς, κέικ και σοκολατάκια. Μια απολαυστική ημέρα ξεκινάει και ολοκληρώνεται σε μια Kayak Boutique.